Πειραιάς 2018. Κατά τη διάνοιξη για την διέλευση του τραμ στον Πειραιά επί της λεωφόρου Βασιλέως Γεωργίου με αρχής γενομένης 34ου Συντάγματος οδός που είναι απέναντι από την Αιγετριάδα έως και Χρήστου Λαμπράκη, σε αυτό το τμήμα ευρέθησαν υπολείμματα του αρχαίου Πειραιά που υποδηλούν το μεγαλείο της αρχαίας πόλης στην εποχή που στην Αθήνα ηγεμόνευε ο Περικλής, το κατόρθωμα μιας γενιάς Αθηναίων. Ο Πειραιάς στην αρχαιότητα, όπως και σήμερα, ήταν κυρίως εισαγωγικό λιμάνι με μεγάλη ναυτιλιακή και εμπορευματική κίνηση, ιδιαίτερα από τον Οκτώβριο ως τον Απρίλιο, που οι καιρικές συνθήκες διευκόλυναν τα ταξίδια των ιστιοφόρων πλοίων. Το μεγαλύτερο μέρος των φορτίων προερχόταν από τα λιμάνια της Μεσογείου και της Μαύρης Θάλασσας και ιδιαίτερα της Σκυθίας, από την οποία εισάγονταν σιτηρά. Το εξαγωγικό εμπόριο ήταν περιορισμένο με φορτώσεις ορισμένων προϊόντων της Αττικής όπως λάδι, κρασί, μέλι και ειδών αγκιοπλαστικής για αγκία τα οποία εξάγονταν. Ως εισαγωγικό λιμάνι ο Πειραιάς δεν εξυπηρετούσε μόνο την ενδοχώρα της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, αλλά ως ένα σημείο και την ευρύτερη ελλαδική ενδοχώρα. Γι' αυτό και είχε χαρακτηριστεί ως εμπόριον της Ελλάδος στο λιμάνι του Πειραιά. Η μεγάλη εισαγωγική κίνηση του λιμένα του και η εφαρμογή στην καθημερινή συναλλακτική πρακτική των αρχών της ελεύθερης οικονομίας συνετέλεσαν στην ανάπτυξη αξιόλογης εμπορικής κίνησης και στην πόλη. Τα μέτρα κρατικού παρεμβατισμού ήταν ελάχιστα και αφορούσαν ιδιαίτερα την προστασία των σιτηρών, λόγω της σημασίας τους για την διατροφή του αθηναϊκού λαού. Ευρύτερη έκταση έπαιρναν τα μέτρα αυτά μόνον σε έκτακτες περιπτώσεις. Τα λεγόμενα μονοπόλια με τη σημερινή τους μορφή δεν υπήρχαν. Πολλοί όμως μεγαλέμποροι με τη δημιουργία ενός είδους τραστ ισχυρών για την εποχή τους κατόρθωναν να συγκεντρώνουν στα χέρια τους την μονοπωλιακή κατά κάποιο τρόπο διάθεση ορισμένων προϊόντων. Στον αρχαίο Πειραιά λειτουργούσαν και τράπεζες με διαφορετική φυσικά μορφή από τις σημερινές που διευκόλυναν πάντως τις συναλλαγές με χορηγήσεις έντοκων δανείων, με ενέχειρα ή άλλες εγγύησεις και με τόκο κατά κανόνα υψηλό. Δέχονταν καταθέσεις χρημάτων και εκτελούσαν διάφορες άλλες εργασίες όπως αποστολές χρημάτων, πληρωμές δαπανών και άλλα. Γνωστότερος από τους τραπεζίτες ήταν ο Πασίων που διέμενε μόνιμα στην πόλη του Πειραιά. Στο σπίτι του καθώς και στα σπίτια του βιομηχάνου όπλων και φάλου. Πατέρα του ρήτορα Λυσία ήταν ο Κέφαλος, του πολιτικού Καλία, του σοφιστή Πρόκλου, του στρατηγού Τιμόθεου και άλλων επώνυμων κατοίκων του Πειραιά συγκεντρώνονταν συχνά ο Σωκράτης από την Αθήνα, ο Πλάτων, ο Λυσίας, ο Ξενοφών, ο αστρονόμος και γεωμέτρης Μέτων και αργότερα ο ρήτορας Δημοσθένης, επίσης ο Ισαίος, ο Μένανδρος, ο οποίος ζούσε μόνιμα στην επαυλή του στον Πειραιά και πιθανόν πνίγηκε ενώ κολυμπούσε στη Φρεατίδα και συνδιαλέγονταν πάνω στα κέρια επιστημονικά, καλλιτεχνικά και κοινωνικά θέματα του καιρού τους. Όπως είναι φυσικό, η οικονομική και κοινωνική άνθηση που γνώρισε ο Πειραιάς κατά τον 5ο
αιώνα π.Χ. και μετά την θλιβερή παρένθεση του Πελοποννησιακού πολέμου τον 4ο αιώνα π.Χ. είχε ως αποτέλεσμα την παράλληλη ανάπτυξη αξιόλογης, πνευματικής και καλλιτεχνικής ζωής στην πόλη, με ενεργό συμμετοχή σε αυτή όχι μόνο των ανθρώπων του πνεύματος και της τέχνης, αλλά και των ισχυρών πολιτικών και οικονομικών παραγόντων της εποχής, που είχαν ως έδρα της δραστηριότητάς του το Επίνιο, τον μέγα λιμένα του Πειραιά. Και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι ο Ξενοφών επέλεξε το σπίτι του Καλία ως χώρο για την διεξαγωγή του διαλόγου στο έργο του Συμπόσιον. Ενώ και ο Πλάτων τοποθετεί στον Πειραιά τον χώρο του διαλόγου στο σπουδαιότερο ίσως έργο του, την Πολιτεία. Εξάλλου, στον περίφημο θέατρο της Μουνιχίας διδάχτηκαν κατά καιρούς έργα του Αισχύλου, του Σοφοκλή, του Ευρεπίδη, του Αριστοφάνη, του Μενάνδρου και άλλα, με προσέλκυση θεατών από όλη την Ελλάδα. Οι έμποροι ήταν κατά κύριο λόγο ξένοι που είχαν εγκατασταθεί μόνιμα στον Πειραιά, οι λεγόμενοι μέτικοι, και στους οποίους είχαν δοθεί ορισμένα δικαιώματα για την απρόσκοπτη άσκηση του επαγγέλματός τους υπό την προϋπόθεση της καταβολής ειδικού φόρου του γνωστού ως μετίκιο. Υπολογίζεται ότι στην περίοδο της ακμής του αρχαίου Πειραιά, με συνολικό πληθυσμό 20 έως 30.000 κατοίκων, ο αριθμός των μετίκων ξεπερνούσε τους 6.000 και η παρουσία μεγάλου αριθμού ξένων με προοδευτικότερες ίσως αρχές και αντιλήψεις από τους ντόπιους, αλλά και η παράλληλη μεγάλη κίνηση διερχομένων από το λιμάνι που είχε ως αποτέλεσμα και την διακίνηση νέων ιδεών, εξηγεί ως ένα σημείο το γεγονός ότι στον Πειραιά από πολύ νωρίς επικρατούσε πνεύμα ελευθεροφροσύνης που είχε αναπτυχθεί μια καθαρά δημοκρατική συνείδηση, ώστε να θεωρείται το Επίνιο όχι μόνο στην οικονομική αλλά και στον πολιτικό χώρο ωφελημότερον του άνω πόλεως, λέει ο αρχαίος συγγραφέας. Δεν είναι λίγοι εκείνοι που υποστηρίζουν ότι η ιδιομορφία του Πειραιά με τον δημοκρατικό προσανατολισμό των κατοίκων του επέδρασε καθοριστικά στη διαμόρφωση του πολιτεύματος της Αθηναϊκής Δημοκρατίας. Το φιλελεύθερο πνεύμα συνέβαλε άλλωστε ώστε να επικρατήσει στον τόπο αυτό μια στάση διαφορετική προς τους δούλους, με χαρακτηριστικό γνώρισμα την περισσότερο ανθρώπινη μεταχείρισή τους, όσο φυσικά αυτή ήταν εφικτή μέσα στο κλίμα μιας δουλοκτητικής κοινωνίας. Εκτός από το εμπόριο, σημαντικά είχε αναπτυχθεί και η βιομηχανία με αντιπροσωπευτικούς κλάδους, την ναυπηγική, τη μεταλλουργία, την αγκιοπλαστική και κατά δεύτερο λόγο την υφαντουργία. Ακόμα στο λιμάνι του Πειραιά διαμορφώνονταν την περίοδο αυτή η χρηματιστηριακή τιμή των διαφόρων εμπορευμάτων, καθοριζόταν το ύψος των άβλων και γενικά ρυθμίζονταν όλα τα σχετικά με τις εμποροναυτιλιακές συναλλαγές, θέματα σε διεθνή για την εποχή πλαίσια, ώστε δικαίως να χαρακτηρίζεται ο Πειραιάς ως το Λονδίνο της αρχαιότητος. Το πρόγραμμα είχε πράγματι τεράστια σημασία για την ανάπτυξη του Πειραιά και η εκτέλεσή του ανατέθηκε στον υπόδαμο τον Μιλήσιο από την Μίλητο, διάσημο πολεοδόμο και αρχιτέκτονα. Χάρη στην καλεσθησία του Περικλή,
την μεγάλη αδυναμία του, η πόλη απόκτησε θαυμάσια δημόσια κτίρια, αγορές, ιερά θέατρο και άλλα. Ακόμα ιδιαίτερη μέριμνα έδειξε και για το λιμάνι με την υποδειγματική του οργάνωση, με σύστημα διοίκησης και εκμετάλλευσης που θα το ζήλευαν πολλοί σύγχρονοι λιμενικοί οργανισμοί, και τον εξοπλισμό του με όλες τις απαραίτητες εγκαταστάσεις για τη διακίνηση των επιβατών και των εμπορευμάτων. Στον ίδιο αρχιτέκτονα, τον Υπόδαμο, ανέθεσε ο Περικλής την εκπόνηση και του ρημοτομικού σχεδίου της πόλης, που ήταν άριστο από κάθε πλευρά, με οριζόντιες και κάθετες παράλληλους οδούς που τέμνονταν σε ορθές γωνίες και με ευρύτερες κεντρικές αρτηρίες. Με το πρωτοποριακό για την εποχή του υποδάμιο σχέδιο, που θεωρείται το πρώτο στηριζόμενο σε επιστημονικές βάσεις πολεοδομικό σχέδιο στον κόσμο, που εφαρμόστηκε άλλωστε και σε πολλές άλλες πόλεις. Ο Πειραιάς διαμορφώθηκε σε μια κατεξοχήν λειτουργική και ευχάριστη για τη διαμονή των κατοίκων της πόλης, με σαφή οριοθέτηση των λειτουργιών, δηλαδή με διαχωρισμένες τις ζώνες των πολεμικών λιμένων, οι οποίοι ήταν το σημερινό λιμάνι της Ζέας και το μικρολίμανο, καθώς και των χώρων της εμπορικής δραστηριότητας από την περιοχή που προοριζόταν για κατοικίες, γεγονός που εξασφάλιζε τις απαραίτητες προϋποθέσεις για μια άνετη διαβίωση των κατοίκων. Σε αυτή συνέβαλε ασφαλώς και το πρότυπο της κατοικίας, οφειλόμενο επίσης